Και φίλες, πάντα εδώ στον Prisma Radio 91 και 6 και στο ίδιο έργο θεατές και έχουμε την χαρά σήμερα να φιλοξενούμε τηλεφωνικά στην εκπομπή μας το μέλος της διοίκησης του Εργατικού Κέντρου Άρτας, τον κύριο Βάσιο, να τον καλημερίσω και να τον ευχαριστήσω θερμά για την αποδοχή της πρόσκλησης. Καλημέρα. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Να ξεκινήσουμε λίγο την συζήτησή μας, κύριε Βάσχε, από το γεγονός, το αρνητικό γεγονός, το δυσάρεστο γεγονός, θα πρόσθετα εγώ, του εργατικού ατυχήματος που νομίζω ότι είναι στην επικαιρότητα όχι μόνο στην περιοχή της Άρτας, σε όλη την Ήπειρο το τελευταίο διάστημα. Πείτε μας δύο λόγια για αυτό το συμβάν. Να πούμε συλληπιτήρια στους γονείς και στην αδελφή του συναδέλφου μας. Εδώ η κοινωνία της Άρτας είναι σοκαρισμένη, υπάρχει θλίψη, αλλά πάνω απ' όλα υπάρχει οργή και θυμός. Γιατί όσο περνάνε οι ώρες, τα ζητήματα που βγαίνουν για τις συνθήκες του θανάτου γεννάνε ακόμα περισσότερα ερωτήματα. Και αυτό γιατί άμα σας τα πω με τη σειρά μου, δώσετε το χρόνο, θα καταλάβετε τι εννοώ. Σάββατο το βράδυ εντοπίζεται ο συνάδελφος νεκρός, ήταν απογευματινός στη βάρδιά του. Δεν έχει διευκρινιστεί η ώρα θανάτου και η ώρα ακριβώς πέθανε. Εντοπίστηκε 10:30. Χρειάστηκε μια ώρα ο αποκλειοπισμός του από την πυροσβεστική και η οικογένεια ειδοποιήθηκε χαράματα πρωί του Σαββάτου, μιλάμε για τις 5 παρά, και δεν εντοπίστηκε από την ίδια την επιχείρηση, από την ίδια την εργοδοσία. Μάλιστα. Στη συνέχεια γεννήθηκαν και άλλα ερωτηματικά, κάνοντας μια έκτακτη κινητοποίηση στο εργατικό κέντρο την επόμενη μέρα, το Σάββατο το μεσημέρι, την Κυριακή το μεσημέρι, με συγχωρείτε. Βρίσκοντας εκεί πέρα συγγενείς, δεν δίναν απαντήσεις για τα αίτια του τραγικού αυτού συμβάν που έγινε. Δεν έδιναν απαντήσεις γιατί δεν ειδοποιήθηκε η οικογένεια. Δεν είχαν όπως ήταν η επιθεώρηση εργασίας και δημιουργούνται συνθήκες θανάτου. Φτάνοντας την Κυριακή το πρωί που είχε κινητοποιήσει το εργατικό κέντρο με στάση εργασίας στον χώρο δουλειάς εκεί, πάλι οι συγγενείς του συναδέλφου μας, ζητώντας να πάρουν τα ρούχα του συναδέλφου, ζητώντας να δούνε τον χώρο που έγινε το συμβάν, δεν τους άφησαν την πρόσβαση και μάλιστα είχαν το θράσος να τους πούν ότι θα φωνάξουν την αστυνομία. Για να καταλάβετε, να μαζέψει η αστυνομία ποιον, το συγγενή του νεκρού που ζητάει να δει, να μάθει τι έγινε, γιατί ο γιος τους, γιατί ο αδερφός τους, γιατί ο συγγενής τους πήγε για δουλειά και δεν γύρισε ζωντανός. Να ρωτήσω, γιατί τα στοιχεία που μας δίνετε έχουν μια αξία, μια βαρύτητα και πραγματικά, εντάξει, πέρα από το κομμάτι των ερωτημάτων και προς την εταιρεία, προς την εργοδοσία, για να το πούμε καλύτερα, όταν μιλάμε και για μια ανθρώπινη απώλεια, μιλάμε για ένα ακόμα πιο τραγικό συμβάν. Έχουμε κάποιες εξελίξεις σε σχέση με τις εισαγγελικές αρχές, έχουν καλέσει τα σωματεία συναδέλφους του άτυχου άνδρα να γίνουν κάποιες ενημερώσεις, γίνεται κάποια έρευνα από πλευράς αστυνομίας σε σχέση με τα αίτια του θανάτου? Η αστυνομία κάνει τη δουλειά της, έχει την έκθεση, αυτό γνωρίζουμε. Η επιθεώρηση, από όσο γνωρίζουμε, πήγε Δευτέρα μεσημέρι να κάνει τον έλεγχό της. Από εκεί και πέρα περιμένουμε τα πορίσματα. Εμείς απαιτούμε να διευκαλυνθούν πλήρως οι συνθήκες θανάτου του συναδέλφου μας από την επιθεώρηση και ζητάμε από τον κόσμο, από τους εργαζόμενους, από τους συναδέλφους, να μην ξεχαστεί αυτό το τραγικό συμβάν όπως άλλες φορές στο παρελθόν. Και να κάνω και ένα σχόλιο, γιατί γύρω μας υπάρχουν και αρκετοί κακεντρικείς ή η ίδια η εργοδοσία πολλές φορές στο παρελθόν βάζει να πει ότι ήταν μοιραίο λάθος, ήταν η κακιά η ώρα. Εντάξει, να δείτε. Ένα μεμονωμένο περιστατικό. Ναι, δεν είναι ούτε μεμονωμένο περιστατικό, γιατί κάθε χρόνο έχουμε 150 θανατηφόρα εργατικά ατυχήματα. Αλλά ας δούμε κάποια ερωτήματα, δηλαδή, πώς δηλαδή, αν οι εργάτες
οι συνάδελφοί μας εκπαιδευόταν ολοκληρωμένα για τη δουλειά που προορίζονται και δεν αντιμετωπίζονταν ως εργαλεία για. Δεν θα είχαμε τα. Ή αν δεν υπήρχε ο εκβιασμός πολλές φορές στους χώρους της δουλειάς, η τρομοκρατία, με φόβητρο την επιστροφή στην ανεργία, να κάνεις οποιαδήποτε δουλειά, ανεξάρτητα από το αν γνωρίζει ή δεν γνωρίζει τους κινδύνους που ελοχεύουν από την εργασία, ή αν δεν υπήρχε η εντατικοποίηση στους χώρους δουλειάς, που κάνει ακόμα και τους πιο έμπειρους συναδέλφους, πιο έμπειρους εργάτες, να έχουν μειωμένα αντανακλαστικά, τόσο λόγω της υπερβολικής ταχύτητας, όσο και της κούρασης που συσσωρεύεται. Αν δεν υπήρχε η συνειδητή του σώματος επιθεώρησης εργασίας με τη διαχρονική του υποστελέχωση, ώστε να μην μπορεί στο ρόλο του. Αν δεν έδινε το που τα τελευταία δημιουργικοποίηση των εργασιακών σχέσεων τόσο με τις σημερινές κυβέρνησεις όσο και των προηγουμένων κυβερνήσεων, καθώς από όσους ξέρουμε έχουν διαλύσει τα 8, έχουν διαλύσει το καθεστώς της σταθερής απασχόλησης και δημιουργούν όλες αυτές τις συνθήκες να έχεις εργατικά ατυχήματα, να έχεις θανατηφόρα εργατικά ατυχήματα, να έχουμε τέτοια συμβάντα στην περιοχή μας και σε άλλες περιοχές. Μάλιστα. Επομένως, περιγράφεται μια κατάσταση από ό,τι καταλαβαίνω που είναι πλέον δυστυχώς ο κανόνας στους εργασιακούς χώρους, στον ιδιωτικό τομέα, το να αμείβεσαι και να με ελάχιστα ή με τα λιγότερα από όσα δικαιούσε να μην έχεις τα κατάλληλα μέτρα προστασίας όταν μιλάμε για βιομηχανίες, μικρές, μεγάλες, εργοτάξια και πάει λέγοντας, και από την άλλη και το κράτος να μην παρεμβαίνει και να επιτελεί και ένα ρόλο εποπτείας και ελέγχου προς αυτές τις επιχειρήσεις. Αυτό συμπεραίνω εγώ. Ακριβώς. Ακριβώς. Και εκεί είναι που ο θυμός μεγαλώνει περισσότερο. Mm-hmm. Γιατί σκεφτείτε, αυτός ήταν 29 χρονών, ένα παιδί τέλος πάντων και στην. Mm-hmm. Που. Mm-hmm. Ψάχνει να βρει ένα μεροκάμα της κακιάς ώρας και βλέπουμε ότι κάποιες φορές κάποιος συνάδελφός μας δεν γυρίζει στο σπίτι. Και υπάρχουν ευθύνες γιατί και για την εργασία αλλά και για το κράτος είναι κόστος τα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας. Και δυστυχώς το πληρώνουμε με τη ζωή μας. Μάλιστα. Μας είπατε λίγο πριν στην τοποθέτησή σας και για την παράσταση διαμαρτυρίας που έγινε έξω από τον στο χώρο δουλειάς. Στο συγκεκριμένο χώρο δουλειάς, εσείς και ως εργατικό κέντρο Άρτας και ως πρωτοβάθμια σωματεία και ως εργαζόμενοι συνολικότερα θα κλιμακώσετε μια διαδικασία το επόμενο διάστημα, σκέφτεστε και άλλες κινητοποιήσεις που θα έχουν ως εφαλτήριο αυτό το τραγικό περιστατικό, το εργατικό ατύχημα και μια περαιτέρω έτσι ενημέρωση και ευαισθητοποίηση και προς άλλους κλάδους δουλειάς ενδεχομένως και στην τοπική κοινωνία της Άρτας. Βεβαίως. Εμείς θέλουμε να δείξουμε αυτό το θέμα, να μην περάσει τα ψηλά, να παθούν και στη συνέχεια τα απαραίτητα μέτρα σε όλους τους χώρους εργασίας, mm-hmm. να έρθουν οι ίδιοι εργαζόμενοι να κάνουν καταγγελίες εκεί που δεν παίρνονται μέτρα υγιεινής, μέτρα ασφαλείας και στο εργατικό κέντρο και στην επιθεώρηση εργασίας. Καλούμε τους εργαζόμενους να οργανωθούν στα σωματεία και το επόμενο διάστημα έχουμε μια σειρά εκδηλώσεων άσχετα με το συμβάν. Το συμβάν θα τους δώσει άλλη τροπή. Δηλαδή, την Τετάρτη στις 8 η ώρα έχουμε εκδήλωση στο εργατικό κέντρο για τα εργασιακά, για την Λέλαπα που έρχεται το επόμενο διάστημα. Από όπως ξέρετε, οι ίδιοι οικονομολόγοι μιλάνε για ύφεση, περνάνε μια σειρά δηλαϊκά μέτρα. Mm-hmm. Και την Πέμπτη, στι 11 Ιουνίου, αν θυμάμαι καλά, στις 8 η ώρα, έχουμε συλλαλητήριο στις 8 η ώρα το απόγευμα, πλατεία Αθηνικής, που καλούμε αυτήν η οργή, αυτός ο θυμός, να γίνει δύναμη, να μην ξανάχουμε άλλα τέτοια συμβάντα και να μπορέσουμε να έχουμε καλύτερους όρους δουλειάς, να μπορέσουμε να ζήσουμε καλύτερα. Μάλιστα. Είστε νομίζω σαφείς και πηγαίνοντας έτσι προς το κλείσιμο της συζήτησής μας, θέλω εφόσον βάλατε κι εσείς από πλευρά σας τη συζήτηση και το γεγονός των δράσεων το επόμενο διάστημα που έχετε προγραμματίσει,
Επειδή αναφερθήκατε και στο τι έρχεται ουσιαστικά και στην οικονομία και στις εργασιακές σχέσεις και τι ζητήματα θα αντιμετωπίσουν και οι εργαζόμενοι, θέλω έτσι να μας μεταφέρετε λίγο πιο αναλυτικά την άποψή σας από τη Σκοπιά, ότι πλέον περάσαμε την πρώτη φάση της πανδημίας, πέρα από το υγειονομικό κομμάτι, σε πολλούς χώρους δουλειάς είδαμε συρρήκνωση θέσεων εργασίας, είδαμε πολλές πληρωμές εργαζομένων να πηγαίνουν πιο πίσω χρονικά, καταγγελίες να γίνονται σε διάφορες περιοχές και στην Ήπειρο. Τι προβλέπετε για το επόμενο διάστημα, τι προβλέπετε κυρίως από το φθινόπωρο, από το Σεπτέμβριο, που γίνεται έτσι μια μεγάλη συζήτηση ότι θα ξεκινήσει ένα νέο κύμα ενδεχομένως πανδημίας, αλλά που θα συνδυαστεί δυστυχώς, θα πω εγώ, και από μια νέα κρίση που θα σχετίζεται με την οικονομία αυτή τη φορά. Βεβαίως, αυτή η κατάσταση που περιγράφεται είναι τη ζούμε ήδη. Κοιτάξτε να δείτε, επειδή... Το λέω αυτό, συγγνώμη, σας διακόπτω. Σε μια περιοχή... Ακριβώς, επειδή η Άρτα είναι... Που δουλεύει... Αυτό θα έχει αντίκτυπο στις ζωές των υπαλλήλων εκεί. Mm-hmm. Καταρχάς θα πάνε με μειωμένα μεροκάματα. Γιατί η ίδια εργοδοσία θα πει από τη στιγμή που έχει μειωμένες κρατήσεις, θα πάρει λιγότερο κόσμο, θα πει... κλπ. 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 Οπότε μετά και στην οικονομία. Εδώ πολλοί εργαζόμενοι πήγαν στις περιοχές και σε αυτές τις περιοχές να πάνε να δουλέψουν 6 μήνες, 5 μήνες που είναι η τουριστική σεζόν, ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν όλη την υπόλοιπη χρονιά. Mm-hmm. Εμείς δεν τα λέμε με μειωμένες απαιτήσεις να πει θα πάω να δουλέψω σεζόν με 600 ευρώ που μπορεί να θα χρειαστεί να υπάρχει πιο μεγαλύτερη οργάνωση των ίδιων των εργαζομένων στα σωματεία. Να μπορούν να παλεύουν για συλλογικές συμβάσεις εργασίας, γιατί υπάρχουν και κλαδικές συμβάσεις εργασίας στους ξενοδοχείους υπαλλήλους, να προσπαθήσουν να τις εφαρμόσουν στους χώρους δουλειάς, να ζητάνε μέτρα προστασίας των εργαζομένων από την ίδια την κυβέρνηση και όχι να μπαίνουν στη διαδικασία να υπερασπίζονται αν το αφεντικό τους έβγαλε πολλά λεφτά ή δεν έβγαλε. Μάλιστα. Γιατί να θυμηθούμε και το εξής. Δηλαδή όταν βγάζανε εκατομμύρια ή εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ, μπήκαν στη διαδικασία ποτέ οι εργοδότες να τα μοιράσουν στους εργαζομένους? Ή όταν πάντα είχαν χασούρα γινόταν το ανάποδο, δηλαδή ζήταγαν αυτόν τον εργαζόμενο να πάρουν πλάτη? Δεν υπήρχε μια αναδιανομή. Τώρα με πόσο πλάτη. Μάλιστα. Είστε πάνε, δύσκο. Γι' αυτό. Ένα. Πιο μπροστά που μιλάμε για το συλλογικό. Το μισθό του. Το τι θα παίρνει, το τι συνθήκες εργασίας θα έχει, το αν θα υπάρχει υγιεινή και ασφάλεια, το αφεντικό ασφαλείας κλπ. Κλπ. Μάλιστα. Είστε σαφείς. Και για να πηγαίνοντας έτσι προς το κλείσιμο, θέλω να σας ρωτήσω και κάτι άλλο που νομίζω έχει μια βαρύτητα. Σε σχέση με τα μέτρα ασφαλείας και για την πανδημία και για τον κορονοϊό, εσείς που ζείτε τώρα σε εργασιακούς χώρους, αλλά δουλεύετε κιόλας, συναστρέφεστε με συναδέλφους σας, βλέπετε την κατάσταση που επικρατεί, έχετε και μια εικόνα και από την περιοχή της Άρτας, τηρούνται οι επιχειρήσεις, προστατεύουν τους εργαζόμενους τους και κατ' επέκταση και την κοινωνία και τις οικογένειες, ή έχουμε και εκεί κάποιες αυθαιρεσίες ή εν πάση περιπτώσει κάποια μέτρα που δεν τηρούνται όλο αυτό το χρονικό διάστημα? Να σας αναφέρω συγκεκριμένο παράδειγμα την περιοχή της Άρτας. Mm-hmm. Στην εποχή που ήμασταν σε καραντίνα υπήρχε ένας μεγάλος εργασιακός χώρος όπου παρουσιάστηκαν δύο κρούσματα. Mm-hmm. Και πήγε να καλυφθεί ώστε να μην κλείσει η επιχείρηση, να μην έχει μείωση της παραγωγής, μείωση κερδών.
Εμείς στο ενεργατικό κέντρο που είχαμε πάει στον εισαγγελέα να καταγγείλουμε το περιστατικό, ώστε να γίνουν οι επαφές, να κλείσει το εργοστάσιο, να πολυμανθεί, να εξεταστούν όλοι οι εργαζόμενοι αν είναι θετικοί. Mm-hmm. Που αυτό το λέω γιατί το ότι τους κανόνες αυτούς θα πρέπει οι ίδιοι εργαζόμενοι να τους βάλουν από τη στιγμή που υπάρχει ο νόμος στο πώς θα προστατεύονται. Γιατί υπάρχει αυθαίρεση από την εργοδοσία. Μάλιστα. Και θα το δούμε και στη συνέχεια. Θα δούμε τη διαδικασία να τους προστατεύσουν. Μάλιστα. Θα δημιουργούνται κάποια απλά. Νομίζω. Λένε ότι είναι. Και δουλεύει. Αυτός ο κόσμος δηλαδή πώς θα προστατευτεί, που είναι ευπαθή ομάδα και διατρέχει το κίνδυνο να. Μάλιστα. Νομίζω είναι ερωτήματα υπαρκτά και θα τα δούμε και το επόμενο διάστημα να, δυστυχώς εγώ θα πρόσθετα, να μπαίνουν ξανά στην συζήτηση όλο και πιο έντονα και δεν ξέρω αν και οι αρμόδιοι θα πάρουν τα μέτρα που πρέπει να πάρουν. Φτάνοντας στο τέλος, εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για αυτή την συζήτηση και την παρέμβασή σας εδώ στο Πρίσμα Radio 91.6. Εμείς θα σταθούμε στο κομμάτι το ενημερωτικό σε όποια δράση και αν πάρετε το επόμενο διάστημα σε επίπεδο ενημέρωσης. Να πούμε σε αυτό το σημείο για άλλη μια φορά θερμά συλληπιτήρια και στην οικογένεια του άτυχου αυτού νεαρού άνδρα που έχασε τόσο άδικα και πρόωρα την ζωή του σε εργατικό ατύχημα. Να ευχαριστήσω και εγώ εσάς και τους ακροατές που μου ακούσατε, συλληπιτήρια στους γονείς και συναδελφοί του συναδέλφου μας. Ευχαριστούμε θερμά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.